Καλημέρα και στους ακροατές σας. Γεια σας κύριε Υπουργέ. Ήταν και στο οικονομικό ο κύριος Υπουργός. Ήταν στη φορολογία εξαιρετικός. Να ξεκινήσουμε λίγο από τα του Υπουργείου σας. Παραδίδεται στις 31 Ιουλίου το μεγαλύτερο τμήμα του νέου αυτοκινητόδρομου Πύργου Πατρών. Πότε θα παραδοθεί το υπόλοιπο και πόσο παραδίδεται? Ακριβώς όπως το είπατε, 31 Ιουλίου με τον Πρωθυπουργό θα εγκαινιάσουμε τα 65 από τα συνολικά 75 χιλιόμετρα που είναι η σύνδεση του νέου αυτοκινητοδρόμου, το Πάτρα Πύργος. Συγκεκριμένα θα δοθούν τα 65 χιλιόμετρα ξεκινώντας από τον Πύργο, πηγαίνοντας βόρεια, φτάνοντας μέχρι Αλισσό, 10 χιλιόμετρα πριν την Πάτρα. Τα υπόλοιπα 10 χιλιόμετρα θα δοθούν στην κυκλοφορία μέχρι το τέλος του Νοεμβρίου. Άρα εντός του έτους θα έχουμε έναν σύγχρονο ασφαλή αυτοκινητόδρομο, ο οποίος θα συνδέει την Αθήνα, την Ελευσίνα, την Κόρινθο, την Πάτρα και τον Πύργο. Επιτρέψτε μου να Κύριε πω... Υπουργέ, αυτό δεν έχει να κάνει με εσάς, αλλά πραγματικά γιατί στην Ελλάδα δεν παραδίδεται ένα έργο από την αρχή μέχρι το τέλος την ίδια ημερομηνία? Λοιπόν, αυτό ήθελα να... Για να γίνονται πολλά εγγένεια. Ναι. Όχι, δεν έχει να κάνει με τα πολλά εγγένεια. Αυτό δεν έχει να κάνει με εσάς, έτσι μιλάω διαχρονικά. Ναι, γενικά. Είναι πολύ εύλογο το ερώτημα. Δεν είναι καθόλου παράλογο το ερώτημα και καλά κάνετε και το θέτετε. Λοιπόν, να σας απαντήσω. Αρχικά, να πούμε ότι το συγκεκριμένο έργο, το Πάτρα Πύργος, δημοπρατήθηκε πριν από 3 χρόνια και ολοκληρώνεται εντός του σχεδιασμένου χρονοδιαγράμματος. Ακριβώς επειδή έχουμε και το καλοκαίρι μπροστά μας και πολλοί κόσμος θα κινηθεί, θεωρούμε εύλογο τα 65 χιλιόμετρα που είναι ένα πολύ μεγάλο, το μεγαλύτερο κομμάτι του αυτοκινητοδρόμου, να δοθεί τώρα που είναι έτοιμο. Το άλλο κομμάτι, τα 10 χιλιόμετρα λίγο έξω από την Πάτρα, έχουν κάποιες τεχνικές δυσκολίες μεγαλύτερες. Και αυτό προχωράει το έργο με πάρα πολύ ικανοποιητικούς ρυθμούς και θα είναι και αυτό εντός χρονοδιαγράμματος. Είχε σχεδιαστεί με αυτό το χρονοδιάγραμμα, άρα είναι κάτι το οποίο υλοποιούμε εντός χρονοδιαγράμματος. Είναι ενστάσεις σε αυτές οι τεχνικές λεπτομέρειες? Είναι κάποιο πρόβλημα τέτοιο? Όχι, δεν έχει να κάνει με πολύ τεχνικά τα έργα. Αλλά μιας και το θέτετε, να σας πω ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουμε υιοθετήσει και κάποιες επισημάνσεις που έχουν γίνει από την τοπική κοινωνία, από τοπικές κοινότητες, από δήμους, ακόμα και από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, και έχουμε ενσωματώσει και αυτές τις επισημάνσεις, κυρίως όσον αφορά παράπλευρο οδικό δίκτυο, κάποιους κόμβους, ακόμα και κάποια αντιπλημμυρικά. Σε 14 σημεία θα κάνουμε αντιπλημμυρικά έργα. Άρα είναι ένα τόσο μεγάλο, τόσο σημαντικό οδικό έργο, τα εγγένειά του γίνονται τμήματικά, για να απαντήσω και την ερώτησή σας, κυρία Μπιζόγλη, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε όσο το δυνατόν νωρίτερα τα περισσότερα ωφέλη. Βεβαίως, μέχρι το τέλος του έτους, όπως είπα πιο πριν, θα έχουμε το σύνολο του αυτοκινητοδρόμου, που νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας. Για πάμε στο ΒΟΑΚ τώρα κάτω. Τι γίνεται με το ΒΟΑΚ, κύριε Υπουργέ? Αυτό το έργο, να ξέρετε, όταν πριν από 15 χρόνια, 20, είχε ξεκινήσει αυτή η συζήτηση, είχα πάει σε μια τέλος πάντων παρουσίαση τότε κάτω και από τότε έχουμε ξεκινήσει συζητήσεις, εδώ και 20 χρόνια και. Τι γίνεται τώρα με το έργο αυτό? Έχετε δίκιο, κύριε Γκάκο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αρχικά ο ΒΟΑΚ ήδη υλοποιείται. Πάλι ένα τόσο μεγάλο και σύνθετο δημόσιο έργο έχει διαφορετικά τμήματα και θέλω να γίνω λίγο συγκεκριμένος. Άρα στο κομμάτι από τον Άγιο Νικόλαο, στον νομό Λασιθίου, μέχρι και την Νεάπολη, έχουμε ένα δημόσιο έργο το οποίο υλοποιείται με πάρα πολύ ικανοποιητικούς ρυθμούς. Όποιος μάλιστα περάσει από αυτό το τμήμα θα δει ότι οι εργασίες είναι σε πλήρη ανάπτυξη. Το ίδιο συμβαίνει και στην σύμπραξη δημοσίου ιδιωτικού τομέα από την Νεάπολη μέχρι τη Χερσόνησο, που είναι ουσιαστικά στα σύνορα νομού Λασιθίου και νομού Ηρακλείου. Στις 9 Μαΐου, παρουσία του Πρωθυπουργού, υπογράψαμε τη σύμβαση παραχώρησης για το μεγαλύτερο κομμάτι του ΒΟΑΚ, που είναι το Χανιά Ηράκλειο. Περιμένουμε να εγκριθεί μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ώστε να μπορέσουμε να ενεργοποιήσουμε και το τμήμα της προαίρεσης, που είναι από τα Χανιά μέχρι την Κίσαμο, καλύπτοντας συνεπώς όλο το κομμάτι της Δυτικής Κρήτης. Και επίσης ανακοινώσαμε την περασμένη εβδομάδα ότι θα χρηματοδοτήσουμε και τις υπόλοιπες μελέτες που απομένουν
στο δυτικό κομμάτι, πηγαίνοντας δηλαδή από την Παχιά Άμμο, που είναι ο κόμβος της Ιεράπετρας, μέχρι τη Σιτία, για να έχουμε τη μελετητική ωριμότητα. Πολύ δύσκολος και δρόμος αυτός και με πολλά δυστυχήματα, κύριε Υπουργέ. Χαμός. Ακριβώς, και χτες ανακοινώσαμε και από χτες υλοποιούνται τα πρώτα μέτρα οδικής ασφάλειας στο ΒΟΑΚ, και θέλω εδώ πέρα να τονίσω, μιας και με ρωτήσατε για το Πάτρα Πύργος. Στο Πάτρα Πύργος το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών από το 2023, από το Δεκέμβριο του 2023 και μετά, εφαρμόζει αυξημένα μέτρα οδικής ασφάλειας, όπου πριν τα εφαρμόσουμε αυτά, το 2016 στο 2020 είχαμε δυστυχώς 50 θανάτους από τροχαία ατυχήματα στο Πάτρα Πύργος. Με την εφαρμογή των μέτρων... Παντού εικονοστάσια είναι όλος ο δρόμος, ναι. Δυστυχώς, όπως το λέτε, με την εφαρμογή των μέτρων μηδενίσαμε τις μετοπικές συγκρούσεις και έχουμε δυστυχώς 2 θανατηφόρα ατυχήματα. Μειώσαμε όμως πάρα πολύ τα ατυχήματα. Αντίστοιχα τέτοια μέτρα εφαρμόζουμε, υλοποιούμε από χτες και στον ΒΟΑΚ. Είναι μέτρα τα οποία τα παρουσιάσαμε χτες στα Χανιά, και ακριβώς επειδή και στο ΒΟΑΚ έχουμε τα τελευταία χρόνια δυστυχώς πάρα πολλά θανατηφόρα ατυχήματα, αλλά και σοβαρά τροχαία, αποφασίσαμε ειδικότερα στο τμήμα από το Κολυμπάρι ως τα Χανιά και από το Χιτά Ηρακλείου έως τα Λινοπεράματα. Από χτες εφαρμόζονται αυτά τα μέτρα και θα αναπτυχθούν και σε άλλα σημεία του ΒΟΑΚ, προσπαθώντας ενεργά να μειώσουμε τα τροχαία ατυχήματα τα οποία υπάρχουν στην Κρήτη. Κύριε Υπουργέ, ρωτάνε εδώ για το δρόμο, για συγκεκριμένο δρόμο, δεν το ξέρω αυτό, ο Γιώργος ρωτάει για το δρόμο Δράμας Αμφίπολης. Ο δρόμος Δράμας Αμφίπολης είναι ένας πολύ σημαντικός δρόμος, είναι κάτι το οποίο προχωράει. Ήδη έχουν ολοκληρωθεί όλες οι μελέτες και είναι κάτι το οποίο ελπίζουμε ότι μέσα στα επόμενα, μη σας πω και εντός της θητείας, θα μπορέσουμε να έχουμε ολοκληρώσει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του. Έχω ένα αίτημα κι εγώ να προχωρήσει και προς το Γήθιο ο δρόμος από τη Σπάρτη, κύριε Υπουργέ. Ναι, τοπικά θα το κάνουμε. Τι τοπικά, παιδί μου, είναι μια περιοχή ολόκληρη. Ναι. Κοιτάξτε, θα σας πω, επειδή και με τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, τον κύριο Πτωχό, έχουμε κάνει αρκετές συζητήσεις. Πράγματι, η επέκταση του Μορέα είναι κάτι το οποίο εξετάζουμε. Αυτή τη στιγμή, επειδή θέλω να είμαι σωστός, δεν έχει ενταχθεί ακόμα κάτι, όμως η επέκταση από τη Σπάρτη προς το Γήθιο είναι ένα από τα σενάρια που εξετάζουμε για την επέκταση του Μορέα. Μα το κάνετε, γιατί έχει πολλές στροφές εκεί, κύριε Υπουργέ, θα είναι πιο γρήγορα. Πάμε λίγο στα πολιτικά μας. Ένα λεπτό μόνο να μας πει και για τους δρόμους των νησιών. Έχουμε πάρα πολλούς ακροατές κάθε καλοκαίρι, οι οποίοι πηγαίνουν σε μεγάλα νησιά, δεν μιλάμε για μικρά νησιά, και το οδικό δίκτυο είναι σε άθλια κατάσταση. Ένα είναι η Κέρκυρα, για παράδειγμα. Εκεί πού εντάσσονται αυτά τα έργα? Κοιτάξτε, ανάλογα τώρα για ποια οδικά δίκτυα. Στα μεγάλα νησιά, ας πούμε. Δεν έχει να κάνει με το μέγεθος του νησιού απαραίτητος. Ναι. Σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχουν αυτοκινητόδρομοι που έχουν παραχωρηθεί σε παραχωρησιούχο. Υπάρχουν άλλοι δρόμοι οι οποίοι, κυρίως αυτοί που ανήκουν στο επαρχιακό οδικό δίκτυο, που είναι αρμοδιότητα της εκάστοτε περιφέρειας. Υπάρχουν και δημοτικοί δρόμοι. Ναι. Άρα η συζήτηση αυτή είναι αρκετά γενική. Δεν μπορεί να μην έχετε ακούσει για τους δρόμους στα νησιά, ότι είναι σε άσχημα το δίκτυο στα μεσότητα νησιά και μεγάλους γνωστούς τουριστικούς προορισμούς. Ναι. Δεν είναι μόνο στα νησιά, είναι σε όλη τη χώρα, και γι' αυτό είναι απαραίτητο να υπάρχουν και προγράμματα συντήρησης για το οδικό δίκτυο, τα οποία βέβαια έχουν και πολύ μεγάλο κόστος. Το λέω αυτό το πράγμα διότι υπάρχουν πολλά έργα τα οποία όλοι θα θέλαμε να μπορούσαμε να υλοποιήσουμε. Έχουμε όμως συγκεκριμένα χρήματα τα οποία μπορούμε να διαχειριστούμε και ως Υπουργείο Υποδομών και οι περιφέρειες. Γι' αυτό το λόγο όμως η κυβέρνηση διπλασίασε και το ΠΕΠ, το πρόγραμμα των περιφερειών τα τελευταία χρόνια, ώστε να έχουν περισσότερα χρήματα για να μπορούν να κάνουν τις συντηρήσεις. Και από το ανάκαμψη δεν παίρνετε? Σε κάποιες περιπτώσεις έχει συμβάλει και το Υπουργείο Υποδομών στα οδικά δίκτυα, αλλά αυτές είναι σε έκτακτες περιπτώσεις. Για πάμε τώρα πάμε λίγο στα πολιτικά, κύριε Υπουργέ, γιατί θα φύγει ο χρόνος. Να μην αφήσω αναπάντητο το ερώτημά σας. Ναι, βεβαίως αξιοποιούμε και πολλά χρήματα και από το Ταμείο Ανάκαμψης και στα οδικά έργα. Πάμε λίγο εδώ τώρα, γιατί ο προκάτοχός σας σήμερα έχουμε την προανακριτική. Ο κύριος Καραμαλής ένα υπόμνημα έστειλε σε ό,τι αφορά τις δικές του μη ευθύνες, όπως ο ίδιος λέει μέσα στο υπόμνημα. Αλλά εν πάση περιπτώσει εδώ είναι μεγάλο πολιτικό θέμα, κύριε Υπουργέ, και δεν πάει στην προανακριτική
ο κύριος Καραμανλής, θα λέει θα πάει στο φυσικό δικαστή. Γιατί δεν έρχεται να απαντήσει σε ερωτήσεις βουλευτών? Κοιτάξτε, εγώ μπορώ να σας απαντήσω όσον αφορά το Εθνικό Κοινοβούλιο. Το Κοινοβούλιο και ειδικότερα η Νέα Δημοκρατία έχει πάρει την απόφαση, το έχουμε δηλώσει εδώ και αρκετό καιρό, ότι θα παραπεμφθεί ο κύριος Καραμανλής, ο πρώην Υπουργός, στο φυσικό δικαστή. Άρα εκεί πέρα θα απολογηθεί. Νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία και ο ίδιος ο Κώστας Καραμανλής ανταποκρίνονται και στο λαϊκό αίτημα, θα το πω με αυτόν τον τρόπο. Το τι θα αποφασίσει το δικαστήριο είναι κάτι δικό του. Τώρα, ανησυχείτε σήμερα μήπως υπάρχουν διαρροές? Θέλω να πω, επειδή έχουμε μια μυστική ψηφοφορία και την προηγούμενη φορά, πάλι τον Ιούνιο, η Νέα Δημοκρατία κατέγραψε 2 απώλειες. Με βάση, αν υπολογίσει κανείς, ότι ψήφισαν και 2 ανεξάρτητοι βουλευτές, ο κύριος Κυριαζίδης και ο κύριος Κατσιβαρδάς. Θεωρείτε ότι θα μπορεί να υπάρξουν διαρροές σήμερα από την γαλάζια πλειοψηφία? Δεν έχω κάποια τέτοια ενημέρωση και δεν πιστεύω ότι θα υπάρξει κάποια διαρροή όσον αφορά το αποτέλεσμα. Καλά, αν υπάρξει διαρροή, είναι τεράστιο πολιτικό θέμα. Τεράστιο, κύριε Υπουργέ, αν υπάρξει. Επαναλαμβάνω, δεν πιστεύω ότι θα υπάρξει καμία διαρροή. Και επαναλαμβάνω, είναι κάτι το οποίο το έχουμε δηλώσει με κάθε τρόπο ξεκάθαρα, ότι ο κύριος Καραμανλής θα παραπεμφθεί στην δικαιοσύνη και αυτή θα αποφασίσει για τον ίδιο. Ναι. Τέλος πάντων, το θέμα των τεμπών είναι το ένα θέμα, το άλλο θέμα είναι ο ΠΚΠ. Εδώ έχουμε γίνει ρεζίλ διεθνώς, κύριε Υπουργέ. Κάποιοι δηλώναν εκτάσεις μέχρι τα Σκόπια και μέχρι την Αλβανία, που δεν υπήρχαν. Άλλοι λένε ότι έπρεπε η Θράκη να έχει 4 επίπεδα για να μπορέσουν να πάρουν τα λεφτά αυτοί οι άνθρωποι. Το ζήτημα του ΠΚΠ είναι εξαιρετικά σοβαρό. Δισεκατομμύρια, κύριε Υπουργέ, δισεκατομμύρια έχουν φαγωθεί. Κύριε Ρογκάκο, είναι εξαιρετικά σοβαρό και θα σας πω ότι δυστυχώς δεν είναι μόνο στην Ελλάδα αντίστοιχα τέτοια ζητήματα. Εμείς έχουμε το 70% το 80% της Ευρώπης. Δεν είναι μόνο. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα δυστυχώς. Όχι, αλλά είναι το 70% λένε οι Ευρωπαίοι. Αλλά προφανώς όμως είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί πολύ σοβαρά. Όπως ξέρετε, πλέον οι πληρωμές θα γίνονται μέσα της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων. Αυτοί οι οποίοι, αν θέλετε την άποψή μου, είναι οι άμεσα αδικημένοι, προφανώς είναι η πραγματική, η έντιμη παραγωγή και κτηνοτρόφοι, που είναι η συντριπτική πλειοψηφία σε όλη τη χώρα, οι οποίοι βλέπουν κάποιους να πλουτίζουν χωρίς να το δικαιούνται άκοπα, και προφανέστατα γι' αυτό το λόγο προχωράμε τις δικασίες ώστε και να επιστραφούν τα χρήματα, αλλά και να τιμωρηθούν όλοι όσοι πρέπει να τιμωρηθούν. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει ανεκτό σε καμία περίπτωση από κανέναν. Μάλιστα. Κύριε Δήμα, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν ο Υπουργός των Υποδομών και